Για πρώτη φορά και αυτό στην Ελλάδα. Κυκλοφόρησε πριν κάνα δίμηνο στην Ευρώπη. Δεν περίμενα να το φέρουν τόσο γρήγορα, το φέρανε. Ωραίο είναι, βαρύ, για κλόπ μου φαίνεται στην αρχή. 24 ευρώ, χωρίς μπαταρία είναι. Είναι ένα επαναφορτιζόμενο γωνιακό δράπανο, 12V, το οποίο, να σας πω την αλήθεια, η περιέργεια με έβαλε να το πάρω και τελικά αξίζει τον κόπο που το πήρα και καλά έκανα και το πήρα. Δεν το περίμενα ότι είναι έτσι τόσο καλή κατασκευή, να το πω έτσι, για αυτή την εταιρεία, τέλος πάντων. Λοιπόν, πολύ ωραίο εργαλείο με σιδερένιο τσοκ, έτσι, μέχρι 10 χιλιοστά, ή για μέταλλο ή για ξύλο μέχρι 10 χιλιοστά είναι, δεν χωράει τίποτε άλλο. Θα δείτε στη συνέχεια στο βίντεο, το έχω ζορίσει πάρα πολύ και είμαι πολύ ικανοποιημένος. Η απόδοση του δίνει γύρω στα 11 με 12 λέει νιουτόμετρα δύναμη στρέψης, η μέγιστη ροπή στρέψης, τέλος πάντων. Έχει μια πολύ μεγάλη χειρολαβή, βλέπετε εδώ, έτσι. Και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το έχεις, διότι και σε κάθετες τρύπες, να κάνεις κάποιες τρύπες και να βιδώσεις, έτσι, και κάθετα και υπογωνία, έτσι. Και φυσικά εδώ έχει 4-5 διαφορετικές στάθμες και για 90 μοίρες. Λοιπόν, να το. Μπορείς να βιδώσεις έτσι, ξεβιδώνει, τρυπάει, κάνει πάρα πολύ καλή δουλίτσα. Και για τα λεφτάκια του 24 ευρώ, γιατί όχι να μην το πάρω. 1300 στροφές είναι maximum. Αλλά να σας πω την αλήθεια, μερικές μέρες τώρα που το έχω, καμιά εβδομάδα βασικά, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Έχει και ωραίο φως, έτσι. Αλλά μ' άρεσε πολύ γιατί μπορεί να μπει σε ένα ντουλάπι, τέλος πάντων, να κάνεις μια μικρή τρύπα, να βάλεις μια βίδα, ενώ σε ένα κατσαβίδι, τέλος πάντων, είναι ένα δραπανό κατσάβιδο, ένα παλμικό κατσαβίδι, ένα δραπανό κατσάβιδο, δεν μπορείς να το κάνεις. Ενώ αυτό αξίζει τον κόπο. Έχει την εγγύηση του 3 χρόνια, μια χαρά είναι, μια χαρά. Πάμε να δούμε στη συνέχεια ορισμένα πραγματάκια που μπορεί να κάνει αυτό το ωραίο εργαλείο.